Η επιστημονική κοινότητα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, να πούμε ότι προχώρησε στην κατασκευή, δημιούργησε μία συσκευή, μία μάσκα που αποστηρώνει όχι μόνο τον εισπνεώμενο αλλά και τον εκπνεώμενο του χρήστη αέρα, μία πολύ σημαντική εφεύρεση. Και πάμε στην πρώτη ζωντανή σύνδεση της εκπομπής μας. Θα συνομιλήσουμε μέσω σύνδεση Skype με τον καθηγητή ορθοπαιδικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και διευθυντή ορθοπαιδικής κλινικής του Παπα-Νικολάου, τον κύριο Παναγιώτη Γκεβίση. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα από Ηράκλειο. Καλησπέρα στην όμορφη Κρήτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να σας ευχαριστήσουμε εμείς και θέλω να σας ρωτήσω αν αυτή η εφεύρεση αλλάζει κατά κάποιο τρόπο τα δεδομένα στο μέτωπο της προστασίας σε πρώτη φάση γιατρών και νοσηλευτών από τον κορονοϊό. Είναι όπως ακριβώς θέσατε την ερώτησή σας. Απλά θα την επεκτείνω και θα την εξηγήσω λίγο παραπάνω. Η προσπάθειά μας ήταν αυτή ακριβώς, να αλλάξουμε τα δεδομένα για τους μαχητές της πρώτης γραμμής, δηλαδή το νοσηλευτικό, το ιατρικό προσωπικό, τους αστυνομικούς, τους εργαζόμενους σε ευαίσθητες δομές. Γιατί τους χρειαζόμαστε. Αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη, ελπίζω όχι τόσο πολύ στην Κρήτη και στο Ηράκλειο, νοσούν 500 υγειονομικοί. Αυτοί είναι απολύτως απαραίτητη η παρουσία τους για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε την πανδημία. Επομένως, αυτό που σκεφτήκαμε σαν Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, σύμπραξη Ιατρικής Σχολής και Πολυτεχνικής Σχολής, συγκεκριμένα του Τμήματος Ηλεκτρολόγων, Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών, σκεφτήκαμε ότι θα θέλουμε να σταματήσουμε πια να είμαστε θυράματα, έτσι θα μου επιτραπεί αυτή η παρομοίωση, και να γυρίσουμε και να γίνουμε θύτες. Πώς? Εφαρμόζοντας γνωστές, παλιές, καλές τεχνολογίες σε μια συσκευή, όπως πολύ ωραία το είπατε, η οποία καταλήγει σε μια μάσκα, σαν και αυτές που βλέπουμε το καλοκαίρι, ολοπρόσωπη όμως μάσκα, σαν και αυτές που βλέπουμε το καλοκαίρι στις παραλίες. Έχει όμως ένα ιδιαίτερο πλεονέκτημα αυτή η μάσκα, ότι ο εισπνεώμενος αέρας και ο εκπνεώμενος αέρας φεύγουν από διαφορετικούς οδούς. Δεν αναμειγνύονται. Άρα, πώς το εκμεταλλευόμαστε εμείς αυτό? Φτιάχνουμε έναν ειδικό προσαρμογέα σε τρισδιάστατη εκτύπωση μέσω πάλι της βοήθειας του Πολυτεχνείου του Βόλου, ο οποίος προσαρμογέας ενώνει την συγκεκριμένη μάσκα που μπορεί να τη βρούμε στο εμπόριο, μόνο που εμείς την έχουμε παραγγείλει με ιατρική σιλικόνη για να είναι φιλική στο πρόσωπο. Θυμάστε τις εικόνες που βλέπαμε από τους εργαζόμενους υγειονομικούς με τις πληγές στα πρόσωπα στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Άρα λοιπόν μια τέτοια μάσκα, η οποία συνδέεται με τη συσκευή και έχει το εξής χαρακτηριστικό. Μπαίνει ο αέρας, φιλτράρεται από ενεργό άνθρακα. Οθείται και πυροβολείται, επιτρέψτε μου αυτή την έκφραση, από μια ακτινοβολία στο υπεριόδες φάσμα. Δηλαδή από μια ακτινοβολία σαν και αυτή που μας καίει όταν είμαστε το καλοκαίρι στον ήλιο, αλλά ακόμη πιο ισχυρή, ακόμη πιο δυνατή. Και ξέρουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πήρε Νόμπελ Ιατρικής το 1903 αυτή η εφαρμογή, ξέρουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι αν περάσει από την ακτινοβολία ένα μικρόβιο, ένα ιός ή οποιοδήποτε άλλος παθογόνος μικροοργανισμός, θα καταστραφεί το DNA και θα πεθάνει. Βάλαμε λοιπόν μέσα σε αυτή τη συσκευή, η οποία είναι υψηλής τεχνολογίας, λαμπτήρες LED, τύπου LED, οι οποίοι παράγουν υπεριόδια ακτινοβολία σε συγκεκριμένο μήκος κύματος. Και ξέρουμε λοιπόν ότι όταν περάσει από εκεί αυτός αέρας, οθούμενος αναγκαστικά από αυτές τις διόδους, θα αποστηρωθεί. Μπαίνει ο αέρας, αποστηρώνεται, έρχεται στη μάσκα, αναπνέει ο χρήστης και μετά εκπνέει. Από άλλη δίωδο ξαναπηγαίνει στη συσκευή, ξανά αποστηρώνεται και βγαίνει στο περιβάλλον. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το μυστικό της COVID-19 νόσου είναι ότι έχει ένα μεγάλο ποσοστό ασυμπτωματικών φορέων ή ασθενών οι οποίοι 2-3 μέρες προτού εκδηλώσουν τα συμπτώματα μεταδίδουν τον ιό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, και θα δείτε ότι σε μερικές χώρες όπως το Βέλγιο, το οποίο χτυπήθηκε πολύ άγρια από την πανδημία, αναγκαστικά κάποιοι γιατροί και νοσηλευτές δουλεύανε ενώ ήταν ασυμπτωματικοί φορείς. Το ξέραμε. Είχαν θετικό τεστ, αλλά δουλεύαν γιατί δεν είχαν συμπτώματα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, αποστηρώνω τον αέρα που εισπνάω, αποστηρώνω τον αέρα που εκπνέω και τελικά στο περιβάλλον μέσα στο οποίο εργάζομαι, ρίχνω το υγειικό φορτίο. Φανταστείτε ότι, αν το δείτε λίγο αφαιρετικά, αν είναι εκεί μέσα 3, 4, 5. Εργαζόμενοι υγείας, γιατροί, νοσηλευτές, φυσιοθεραπευτές, είναι σαν κινούμενες συσκευές αποστήρωσης. Οπότε, κύριε καθηγητά, η παθητική προστασία μετατρέπεται σε ενεργητική. Ακριβώς όπως το είπατε. Έχουμε πλέον γυρίσει και κοιτάμε τον ιό στα μάτια. Τι απομένει? Είχαμε αυτή την εφεύρεση. Θέλουμε και τις απαραίτητες εγκρίσεις. Ποια είναι η διαδικασία?
Είναι όπως ακριβώς το θέσατε. Δεν μπορούμε εμείς, επειδή πιστεύουμε ότι δουλεύει, να τη διαθέσουμε ελαφρά την καρδία. Και δεν πρέπει στο κάτω-κάτω. Βλέπετε ότι τα εμβόλια για να διαθεθούν στον πληθυσμό έχουν περάσει από 1000 κύματα. Υπάρχουν ρυθμιστικές αρχές. Το ίδιο θέλουμε και εμείς για τη συσκευή μας. Μια ανεξάρτητη αρχή να την πιστοποιήσει, να δώσει έγκριση και κατόπιν να περάσει σε βιομηχανική παραγωγή και να διατεθεί στο πρώτα, σας το ξαναλέω, στο υγειονομικό προσωπικό και το προσωπικό που εργάζει σε ευαίσθητες δομές και κατόπιν, γιατί όχι, αν δούμε ότι πραγματικά, γιατί θα είναι ελαφριά, θα είναι κάτω από ένα κιλό. Και στους πολίτες και να επεκταθεί η διάθεση. Ακριβώς, αυτό μας λέτε. Θα την κουβαλάμε στην πλάτη όπως αυτές τις κυρίες. Κύριε Κυβέση, έχει ενημερωθεί και ο Πρωθυπουργός, από ό,τι έχω μάθει, και ο ΕΟΔΗ, όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς. Ο πρίτανης του Πανεπιστημίου, του Αρσεντολίου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Νίκος Παπαγιάννου, ξέρει την προσπάθεια από την αρχή και την αγκάλιασε και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Και ο ίδιος, όταν είδε πια ότι φτάσαμε σε ένα εργαστηριακό πρωτότυπο το οποίο δουλεύει, ενημέρωσε προσωπικά ο ίδιος τον Πρωθυπουργό, τον Υπουργό Υγείας, τον ΕΟΔΗ και όλους τους αρμόδιους φορείς για να ξέρουν για την προσπάθειά μας. Εμείς βρισκόμαστε τώρα στη φάση να κατασκευάσουμε το φάκελο, να τον συντύξουμε και να το δώσουμε στις αρχές οι οποίες θα αναλάβουν την πιστοποίηση και έγκριση. Υπάρχει χρονοδιάγραμμα, είστε αισιόδοξος, θα έχουμε θετικά νέα και αν είναι, σε πόσο διάστημα. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι και οι ερωτήσεις σας όλες είναι κέρυες και καταπληκτικές, διότι εμείς θέλουμε, αν είναι δυνατόν, αυτή η συσκευή να βγει σε ένα μήνα, σε δύο μήνες, ίσως είμαι υπεραισιόδοξος το ένα μήνα, αλλά σε δύο μήνες θα θέλαμε πλέον να μπορεί να παραχθεί μαζικά και να διατεθεί όπου είναι απαραίτητη. Όποιος κρίνει θα τον βοηθήσει στη δουλειά του. Και βέβαια δεν πρέπει να προσπερνάμε το γεγονός, κύριε καθηγητά, ότι αυτή η σημαντική ανακάλυψη έρχεται από Έλληνες ερευνητές. Έχουμε κάνει τη δικιά μας έρευνα. Πιστέψτε με, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει συσκευή που να κάνει και τα δύο πράγματα μαζί. Να αποστηρώνει με τον συγκεκριμένο τρόπο τον μικροβιοκτόνο και ιοκτόνο, εισπνεώμενο και εκπνεώμενο αέρα, όπως είπατε και στην αρχή της εκπομπής σας. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να ξαναβγούμε, να τα ξαναπούμε όταν έχουμε και τις εγκρίσεις και έχουμε και την τελική διάθεση. Και ναι, έχουμε και τα θετικά νέα. Δεσμεύουμε ότι θα το κάνουμε και ευχαριστώ πάρα πολύ που με φιλοξενήσατε στην εκπομπή σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Καλή σας συνέχεια.